Тоже будем поздравить своих лидеров, тех людей, которые сделали хорошие результаты. Με τη σειρά μας εμείς θα βραβεύσουμε σήμερα τους ανθρώπους που έχουν προχωρήσει. Απλώς μια μικρή προτασούλα. Θα θέλω να είναι σε μια γωνιά όταν θα βλέπουν αυτόν τον ρόλο πάνω στο χέρι της μητέρας μου και αυτοί μου πιστεύουν ότι μα εσύ δεν θα καταφέρεις, δεν. Αυτό είναι το χέρι μου. Αν είναι εδώ τώρα και θέλω να σκέφτεστε ότι μία ευχή δεν αλλάζει τίποτα. Μία απόφαση όμως αλλάζει τα πάντα. Ήταν 14 χρόνων. Δεν θα ξαναγίνει 14. Πριν 2 χρόνια ήταν 13. Δεν θα ξαναγίνει 13. Δεν θέλω άλλο πια να χάνω από το μεγάλωμα των παιδιών. Σας ευχαριστώ. Ονομάζομαι Ευαγγέλιο Ηλίας. Άλλη μια επιβράβευση της πολύ σοβαρής δουλειάς που γίνεται ήρθε από την εταιρεία M-Goldex. Να ευχαριστήσω την εταιρεία M-Goldex που άλλη μια φορά με βράβευσε για τη δουλειά που γίνεται, και η δουλειά αυτή που γίνεται όχι μόνο από μένα αλλά από όλους τους συνεργάτες της ομάδας μου. Γίνεται εξαιρετική δουλειά και σήμερα πάρα πολλοί συνεργάτες, ηγέτες της ομάδας μου βραβεύτηκαν και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος όχι μόνο για τη δική μου βράβευση αλλά και για τη βράβευση των συνεργατών μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Become a leader. Be independent. Gold.